Παραφύλαγε
Ακολουθεί το θεατρικό έργο «Η ωραιότερη συνομιλία του κόσμου». Σε αυτό απεικονίζεται μια ορθόδοξη χριστιανική οικογένεια στην τωρινή ελληνική πραγματικότητα, η οποία έχει παρασυρθεί από το σύγχρονο τρόπο ζωής και την ασφικτική χρήση της τεχνολογίας και έχει ξεχάσει το Θεό. Μια οικογένεια που έχει συμβιβαστεί με τα κακό κείμενα της κοινωνίας. Ο πατέρας και η μητέρα της οικογένειας, ο Δημήτρης και η Ελπίδα, δεν προσεύχονται και παρακινούν με τον τρόπο τους το παιδί τους να κάνει το ίδιο. Η τηλεόραση, ο ηλεκτρονικός υπολογιστής και το κινητό έχουν κυριεύσει το μυαλό και την καρδιά αυτής της οικογένειας, με αποτέλεσμα να διώξουν την αγάπη από την ψυχή τους. Οι φύλακες άγγελοι του Δημήτρη και της Ελπίδας, βλέποντας τη σύγχυση και την αναλγησία που έχουν αποκτήσει τα παιδιά τους, λυπούνται πολύ. Δεν αντέχουν να βλέπουν την οικογένεια να απομακρύνεται όλο και περισσότερο από τον Χριστό. Γι' αυτό τους ζητάνε μια χάρη, μια που σε λίγες μέρες έρχεται η γέννησή του. Τους ζητάνε λοιπόν να κάνουν μια προσπάθεια να ζεστάνουν τις καρδιές αυτών των ανθρώπων, έτσι ώστε μέσω της προσευχής, της ωραιότερης συνομιλίας του κόσμου, να γίνουν φιλόξενες φάτνες για να δεχτούν τον υπιόμορφο Χριστό. Ο χρόνος μετράει αντίστροφα. Μια εβδομάδα έμεινε για τα Χριστούγεννα. Άραγε θα τα καταφέρουν?
νέοι άνθρωποι γεμάτοι με χαρά και ενθουσιασμό. Δύο νέοι άνθρωποι που αγαπιούνται και αγαπούν πολύ τον Χριστό. Αποφασίσουν να ενώσουν τις ζωές τους με καθοδηγητή τους τον πνευματικό τους πατέρα. Αλήθεια, πόσο ωραία εικόνα. Κάπως έτσι ξεκινάει μια ευλογημένη οικογένεια. Η ωραιότερη εικόνα για να ξεκινήσουμε, δεν λέω. Αλλά αυτή η εικόνα ανήκει στο παρελθόν. Τότε που ο Δημήτρης και η Ελπίδα ήταν ακόμη νέοι. Αχ, τι ωραία χρόνια, γεμάτα φως. Τότε, όπως βλέπετε, τον πρώτο λόγο στη ζωή αυτών των ανθρώπων τον είχε η προσευχή, η νηστεία, η αγάπη για τον Θεό. Τώρα. Σήκω βρε χαΐρευτε, που όλη μέρα κάθεσαι ένα καναπέ. Και δεν σε νοιάζει αν εγώ πεθαίνω για να ξεβρωμίσω από το σπίτι. Σταμάτα πια μόνε με την κρίνια. Τόσα χρόνια δεν παρέ. Ορίστε, σκούπισε. Πώς δεν παρεθώ, πώς. Που με έχετε και οι δυο σας δούλα εδώ μέσα. Να σας πλένω, να σας μαγειρεύω, να σας ξεβρωμίζω και εσείς να κάνετε ζωάρα. Μα μαμά, όταν ο μπαμπάς μου άρεσε να βοηθήσει τι λες. Πήγε από εδώ, δεν θέλω βοήθεια, με υποχρέωση. Άμα σου πάρω το κινητό θα σου πω εγώ. Βγάζεις και γλώσσα. Αχάριστη είστε, μωρέ, αχάριστη. Ναι, καλά είδατε. Αυτό είναι το ίδιο ζευγάρι που είδαμε πριν στην εκκλησία. Μόνο που πέρασαν τα χρόνια και απέκτησαν και ένα παιδί, τον κόσμο. Πέρασαν τα χρόνια και έχασαν τον ενθουσιασμό που είχαν ως νέοι. Θέλω να πιστεύω πως αγαπιούνται ακόμη. Αλλά έχουν αλλάξει πολλά πράγματα. Αρχικά σταμάτησαν να συμβουλεύονται τον πνευματικό τους πατέρα. Σταμάτησαν να πιστεύουν, να προσεύχονται. Έχασαν το ζήλο τους για τον Θεό. Ποιος να το περίμενε πως αυτό το κατασκεύασμα που λέγεται οθόνη θα τους έκανε τέτοια πλήση εγκεφάλου που θα έκαναν πιστά ό,τι τους έλεγε. Έτσι, χρόνο με το χρόνο, έβγαλαν από το σπίτι τους τον Χριστό και όπου λείπει ο Χριστός, επικρατεί σύγχυση και χάος. Μην αλλάζεις κανάλι. Έχει τη σειρά που βλέπω τώρα. Μα καλά, τώρα έχει τα τουρκικά. Και τώρα έχει τις ειδήσεις και δεν έχει τα τουρκικά. Έλεος ο Δημήτρη με τις ειδήσεις. Τα έχουμε μάθει απ' έξω πια. Πολέμη, φόνοι, δυστυχία, ανεργία, διεφθαρμένη πολιτική κλπ. Δεν έχεις κι άλλο. Λες και άμα στα δείχνουν κάθε μέρα θα αλλάξει και λίγο. Και στην τελική να σου πω κάτι. Μπορούμε να κάνουμε εμείς το οτιδήποτε για να αλλάξουμε την πορεία αυτού του τόπου. Όχι, δεν μπορούμε. Γι' αυτό βάλε τα τουρκικά να περάσει και όλο. Μαμά, παπά, να συμβούν στο σχολείο μου, να μαζέψουμε τρόφιμα και για πρώτες ανάγκες και οικογένειες που δεν έχουν ανάγκη τα Χριστούγεννα. Και τι θέλουμε να κάνουμε εγώ, να σου δώσουμε τρόφιμα να πάρει. Άλλη δουλειά δεν έχουν να κάνουν οι δάσκαλοι. Όλο ζητάνε. Κλασικό ελληνικό δημόσιο. Μα μαμά, υπάρχουν άνθρωποι που δεν έχουν ανάγκη, γιατί δεν τους βοηθήσουν. Άκουσα να δεις αγόρι. Επειδή είσαι μικρός και δεν τα ξέρεις αυτά. Δεν μπορούμε να τους βοηθήσουμε όλους. Έχουμε τα δικά μας προβλήματα. Θα φορτωθούμε και τον άλλο στην πλάτη μας. Δίκιο και ο πατέρας σου, Κωστάκη. Τα προβλήματα των άλλων δεν είναι δικά μας προβλήματα. Γι' αυτό, αν θέλουν οι δάσκαλοι να μαζέψουν τρόφιμα, να βάλουν το χέρι στην τσέπη τους, όχι στη δική μας. Τα δικά τους προβλήματα δεν είναι δικά μας προβλήματα. Έτσι ο κόσμος έγινε σκληρόκαρδος. Και ο Δημήτρης και η Ελπίδα αγνοούν τα προβλήματα γύρω τους, βλέποντας σύριαλ στην τηλεόραση. Εκεί κοίτα με τι προσήλωση κοιτάνε το έργο. Έρχονται Χριστούγεννα. Κάτι πρέπει να κάνουμε, να τους βοηθήσουμε. Ναι, αλλά τι? Έλα, έχω μια ιδέα. Δημήτρη, σήκω το παιδί που κοιμήθηκε. Σήκω να το βάλω στο κρεβάτι του. Κωστάκι, έλα. Σήκω να βγάλω. Έλα. Πάμε να σε πάω στο δωμάτιό σου. Γιατί σχολείο. Έχει λυσάξει με τούτο το ρημάδι. Εσύ φταίς. Εγώ φταίω. Ναι, γιατί από μικρός που ήτανε. Κάθε φορά που γκρίνιαζε, εσύ του έδινε στο κινητό για να ρεμεί. Πολύ θέλει το παιδί. Κλασικός Δημήτρης. Ρίξε την ευθύνη πάνω. Έτσι κάνεις πάντα. Ας το απασχολούσες εσύ το παιδί να μην είχε ανάγκη το κινητό. Αλλά εσύ που, εσύ είχες σημαντικότερα πράγματα να κάνεις.
Έλεος, έλεος. Μια κουβέντα λέω εγώ, 100 μου κοινάσεις. Έλα να δούμε το ρηματόκο, κλείσε και τα φώτα. Μη φοβάστε. Είμαστε οι φύλακες αγγελής σας. Οι ποιοι και τι θέλετε? Να σας βοηθήσουμε θέλουμε. Γι' αυτό ήρθαμε. Μια χαρά είμαστε. Δημήτρη, για πέγγινε αυτό το μικρό παιδί. Πώς άλλαξες έτσι? Μια χαρά είμαστε. Εσύ, Ελπίδα, ήσουν ένα κοριτσάκι γεμάτο καλοσύνη. Πώς κατάντησες να γίνεις ακριβώς το αντίθετο? Γιατί το λες αυτό? Έχω στόμα, έχω και ποινιά δεν έχω. Εγώ και λάθο. Σταμάτασε. Και πώς ακριβώς θέλετε να μας βοηθήσετε? Τι θα μας κάνετε? Όπως ξέρετε, σε λίγες μέρες έρχονται Χριστούγεννα. Όλη η πλάση ετοιμάζεται για τον ερχομό του λυτρωτή. Εσείς προετοιμαστήκατε? Προσευχηθήκατε? Νηστέψατε? Κάνατε ελεημοσύνες? Γιατί να προσευχηθούμε, γιατί να νηστεύσουμε ή γιατί να κάνουμε ελεημοσύνες? Εμάς, τόσο ορθό, δεν μας δίνει τίποτα. Μια χαρά είμαστε. Μα για τους συνανθρώπους σας να προσευχηθείτε. Την προσευχή μας ανάγκη δεν την έχει κανείς. Σιγά, εμείς θα αλλάξουμε τον κόσμο. Κάποτε όμως, ελπίδα μου, προσευχώσουν για όλο τον κόσμο. Κάποτε προσευχώσουν με θέρμη για όλο τον πλανήτη. Μα πού μας πάτε? Θα δείτε. Πάμε λίγο πίσω στον χρόνο. Αναγνωρίζετε αυτά τα μικρά παιδιά? Ναι. Εμείς είμαστε, δεν ήμασταν μικροί. Χριστέ μου, σε παρακαλώ, χάρισε σε όλο τον κόσμο ειρήνη και όχι πόλεμο. Χάρισε χαρά, ελπίδα και υγεία σε κάθε πονεμένο άνθρωπο. Δώσε στους φτωχούς φαγητό για να μην πεινάνε. Τώρα που έρχονται Χριστούγεννα, με τη γέννησή σου, Χριστέ μου, θα σταματήσει ο πόλεμος και να μην πεθαίνουν άνθρωποι. Μεγάλη και παιδιά. Όπως βλέπεις, Δημήτρη, τότε σε ένοιαζε ο κόσμος και προσευχόσουν πολύ θερμά γι' αυτό. Ωραία. Ναι, αλλά ήμουν ένα μικρό παιδί. Δεν ήξερα τι έλεγα. Γλυκιά του Παναγία, μητέρα του Χριστού μας, δώσε παρηγοριά σε κάθε μάνα που έχει χάσει το παιδάκι. Δώσε κουράγιο στους αρρώστους που είναι μόνοι τους στα νοσοκομεία και δεν έχουν κανένα να τους βοηθήσει. Μην αφήσεις κανέναν έξω από τις σκέψεις της Παναγίας. Τι όμορφη ψυχή, αγνή. Βλέπεις, ελπίδα μου, κάποτε προσευχώσουν πολύ στην Παναγία και αυτή σε άκουγε. Δεν λέω. Ακόμα αγαπάω πολύ την Παναγία, αλλά έχουν περάσει και τόσα χρόνια, μεγάλωσα, δεν βρίσκω χρόνο. Μα καλά, υπάρχει λόγος να προσέχετε κάποιος τη σήμερα τη μέρα? Άκου, Χριστέ μου, πως ψάλλει ψυχή μου, τραγούδι γλυκό μέσα από την ζωή μου, σε υμνεί, σε δοξάζει και πάντα θα κράζει. Χριστέ μου, σε ευχαριστώ. Θέλω να μείνω για πάντα παιδί σου, να ζήσω ζωή όμοια με τη δική σου, για να έρθω κοντά σου μες στην αγκαλιά σου.
καταιγίδα. Εσύ είσαι, Χριστέ μου, η μόνη μου ελπίδα. Τα χέρια μου απλώνω, σε σένα τα υψώνω κι αρχίζω θερμή προσευχή. Ποιο είναι αυτό το μέρος? Κακό πράγμα ο πόλεμος. Μια έκρηξη και μετά το χάος. Γιατί παιδί μου αφήνεις μόνοι μου σε αυτόν τον κόσμο? Ποια είστε, τι γίνεται, τι συμβαίνει? Δεν μπορεί να μας ακούσει, ούτε να μας δει. Μια μάνα που έχασε το παιδί της στον πόλεμο. Αλήθεια, προσεύχεται κανείς αυτές τις πολεμένες μάνες? Για αυτές τις ψυχές που χάνονται τόσο άδικα. Προσεύχεται κανείς να σταματήσει επιτέλους ο πόλεμος? Μα τι λέτε, μωρέ? Πώς μπορούν οι προσευχές μας να σταματήσουν ένα τέτοιο κακό? Είναι αδύνατο! Η πίστη μας μπορεί να μετακινήσει ακόμη και βουνά, αρκεί να είναι πίστη αληθινή, πίστη θυσιαστική, πίστη γεμάτη αγάπη. Όσο εσείς βλέπετε σύριαλ στην τηλεόραση, άνθρωποι σε άλλες περιοχές του πλανήτη παλεύουν να επιβιώσουν. Μήπως είναι αυτός ένας λόγος να αρχίσετε να προσεύχεστε?
Κατάθλιψη ή δεν έχουν κάποιον άνθρωπο δίπλα τους στις δύσκολες στιγμές τους. Είναι πράγματι λυπηρό. Περνάμε σχεδόν καθημερινά δίπλα από τέτοιους ανθρώπους και ούτε καν τους κοιτάμε. Άραγε δεν έχει ανάγκη από την προσευχή σας αυτός ο άνθρωπος. Έτσι, παιδάκι μου. Μ' αξίωσε ο Θεός να αποκτήσω και εγώ 3 παιδιά. Και παρόλο τη φτώχεια μου, να τα μεγαλώσω, να τα σπουδάσω και δεν μπορώ να πω, γίναν αξιόλογοι επιστήμονες. Ο άντρας μου πέθανε νέος. Όλα τους τα έδωσα εκτός από τον Χριστό. Δεν πήγα τα παιδιά μου ποτέ στην εκκλησία. Ο παπάς της ενορίας μου έλεγε να τα στείλω στο κατηχητικό, αλλά εγώ τον αγνοούσα. Και τι κατάλαβα με όλα αυτά. Τα παιδιά μου με ξέχασαν, με κάνανε στην άκρη. Δεν τους έδωσα σαν μάνα την ευκαιρία να γνωρίσουν την εκκλησία. Τότε μπορεί να μην πάταγα στην εκκλησία, αλλά τώρα πάω σε αυτούς που κατηγόραγα και με βοηθάνε, με ταΐζουν και με βοηθάνε με κάθε τρόπο. Δεν μπορώ να το πιστέψω. Μπορούμε να γυρίσουμε τώρα πίσω. Σας παρακαλώ. Λυπάμαι, αλλά αυτή είναι η αλήθεια. Είδατε πόσο σημαντικό είναι τα παιδιά να γνωρίζουν από μικρά τον Χριστό. Εσείς αλήθεια, στέλνετε τον κόσμο στο κατηχητικό. Η αλήθεια είναι πως όχι, μα θα αρχίσουμε να το στέλνουμε. Τις προάλλες σας ζήτησε τρόφιμο και τους φτωχούς και εσείς αρνηθήκατε. Πώς θα μπορέσουν άνθρωποι σαν αυτή την καλή κυρία να ζήσουν τις Άγιες μέρες των Χριστουγέννων? Εντάξει, το κατάλαβα. Κάναμε λάθος. Δεν μας ένοιαζε ο πόνος του άλλου. Τώρα μπορούμε να γυρίσουμε σπίτι μας. Σας παρακαλώ. Δεν τελειώσαμε ακόμα.
Δεν αντέχω άλλο, γλυκιά μου. Είναι μήνες ολόκληροι που ψάχνω για δουλειά και δεν βρίσκω τίποτα. Δεν πάει άλλο η κατάσταση. Πώς θα μεγαλώσουμε το παιδί μας? Έχεις δίκιο. Εγώ κουράστηκα να καθαρίζω σκάλες για να μπορούμε να έχουμε τα απαραίτητα. Πιστεύω πως πρέπει να ακούσουμε το φίλο σου τον Νίκο και να πάμε στο εξωτερικό. Όπως βλέπετε, αυτό το νέο ζευγάρι αδυνατεί να βρει εργασία στην Ελλάδα. Γι' αυτό αποφασίζουν να πάνε στο εξωτερικό. Αλλά πραγματικά μέσα τους δεν το θέλουν. Και έτσι, ερημώνει η Ελλάδα. Άραγε, δεν έχουν ανάγκη αυτοί οι άνθρωποι την προσευχή σας. Να χρειάζεται η προσευχή σας. Τελικά πράγματι, υπάρχουν πολλοί λόγοι για να κάνει κάποιος προσευχή. Προτού ολοκληρώσουμε την αποστολή μας, έχουμε ακόμα ένα μέρος να επισκεφτούμε. μέρες δίπλα μου. Αυτές οι μέρες είναι οι μέρες αγάπης, δεστασιάς, ομόνοιας. Είναι μέρες οικογενειακές. Καταλαβαίνω πως νιώθεις. Όμως δεν ανησυχείς. Θα είναι δίπλα σου. Και αν είμαι τα Χριστούγεννα, πάλι κοντά σου θα είναι. Σε ευχαριστώ. Το εκτιμώ πολύ. Να, απλώς νιώθω πως αυτά τα Χριστούγεννα θα είναι διαφορετικά. Κάτι το λέει μέσα μου. Μα φυσικά και θα είναι. Δεν θα είμαστε παρέα. Απλώς δεν θα ήθελα. Να πεθάνω μόνη. Αυτό αν το ξαναδείς, θα είμαι δίπλα σου. Και με τη βοήθεια του Θεού θα το ξεπεράσει. Άνοιξε η καρδιά σου, εγώ είμαι εδώ.
Ξέρετε πόσοι άνθρωποι θα είναι στα νοσοκομεία μόνοι τους. Δεν έχουν έναν άνθρωπο να τους σταθεί, έναν άνθρωπο να προσευχηθεί για αυτούς. Έρχονται Άγιες ημέρες και άνθρωποι σαν κι αυτούς θα είναι μόνοι τους. Αχ, Παναγία μου, σε παρακαλώ, βοήθησέ τους, μη φεύγεις από το πλευρό τους. Θεέ μου, δώσε δύναμη στους βασανισμένους. Επιτέλους, προσεύχεστε. Κάπου εδώ η αποστολή μας ολοκληρώνεται. Όμως, πρωτού επιστρέψετε στην κανονική σας ζωή, Δημήτρη και Ελπίδα, θα θέλαμε να σας πούμε κάτι. Η οικογένεια ευλογήθηκε από τον Χριστό. Είστε ευλογημένοι άνθρωποι, Δημήτρη και Ελπίδα, και έχετε και ένα ευλογημένο παιδάκι. Μην αφήσετε τίποτα να διαλύσει την όμορφη οικογένειά σας. Βάλτε ως θεμέλιο της ζωής σας την προσευχή στον Θεό και την αγάπη για τον συνάνθρωπο. Και τότε θα δείτε. Όντως θα αλλάξετε τον κόσμο.
Ευχαριστούμε πάρα πολύ τα παιδιά. Καθίστε εδώ όπως είναι. Ευχαριστούμε τους γονείς, τα παιδιά, ελάτε και εσείς παιδιά. Ελάτε. Ελάτε. Γιώργο, έλα και εσύ, έλα και εσύ. Έλα, αγάπη. Περάστε πιο μπροστά η κοντή. Εντάξει, αγάπη, ελάτε. Λοιπόν, σας άρεσε? Ναι, μου άρεσε. Έκλαψα αρκετά. Λοιπόν, ένα μεγάλο ευχαριστώ στα παιδιά που είχαν την τόλμη, το θάρρος και την αγάπη να παρουσιάσουν αυτό που παρουσιάσαν. Εντάξει, οκ. Λοιπόν, επειδή δεν μπορώ να μιλήσω περισσότερο και έχω τη χαρά μεγάλη, αφενός και η συγκίνηση βαθύτατη, θέλω να πω στα παιδιά καλή πρόοδο. Με Χριστό και Ελλάδα. Εντάξει, αγάπη μου. Με Χριστό και Ελλάδα. Δεν ξεχνάμε αυτό. Και εγώ σας ευχαριστώ. Έτσι. Με Χριστό, Ελλάδα, Παναγία, όλα αυτά που έχουμε. Εντάξει. Έτσι. Ναι, το ξέρω. Ωραία είναι. Κύριε Σπυρό, έλα να μας πεις κάτι. Σαν χαιρετισμό και λοιπά. Είναι ο βουλευτής, όπως ξέρετε, μιας κινήσης, ενός κινήματος και παρακαλώ την αγάπη του να μας πει ένα λόγο ως πατέρας, ως σύζυγος και ως πολιτικός. Ευχαριστούμε. Να πω συγχαρητήρια. Πατέρα και εμάς μας συγκινήσατε, μας συγκίνησαν τα παιδιά. Οτιδήποτε πει ένας πολιτικός μετά από αυτό το θέαμα, δυστυχώς θα το μικρύνει πάρα πολύ. Και το καταλαβαίνω και την άποψη που είχα και εγώ πριν για το τι σημαίνει πολιτική όταν φτάνουμε την Ελλάδα μέχρι εδώ. Αυτό που κρατάω σήμερα είναι ότι κάτι τόσο απλό αλλά που βγαίνει από την καρδιά μας αλλάζει τη συχνότητα. Τη συχνότητα που επιμελώς έχουν φροντίσει να μας μαυρίζουν από τη τηλεόραση, ακριβώς όπως ήταν και στο σκετσάκι, και πόσο με κάτι τόσο απλό και όμορφο που βγαίνει από την καρδιά αλλάζουμε συχνότητα. Είναι η συχνότητα που αναπαύεται ο Θεός. Και είναι η συχνότητα που καταλαβαίνουμε περισσότερο το Θεό και τα μηνύματά Του. Γιατί δυστυχώς αυτό κάνουν, να μας κλείνουν αυτή τη συχνότητα. Όσο πιο πολύ είμαστε κοντά στα παιδιά, και γι' αυτό λέει και ο Χριστός, εάν δεν γίνουμε σαν αυτά τα παιδιά, δεν βλέπουμε τη Βασιλεία των Ουρανών, ακριβώς αυτό αποδείχθηκε σήμερα. Σας ευχαριστώ, την καρδιά μου ήταν ό,τι καλύτερο μέσα στα Χριστούγεννα. Πραγματικά συγκινητικό. Πατέρα Ιωάννη, πέρα και εσύ να πεις ένα χέρι. Εύχομαι στα παιδιά που έδωσαν την ψυχή τους απόψε και μας συγκινήσανε όλους. Εγώ συγκινήθηκα. Πιστεύω ότι όλοι σας συγκινήθηκατε. Εύχομαι ο Θεός να τα φωτίζει, να είναι κοντά στην Εκκλησία, κοντά στο κατηχητικό, γιατί από εκεί θα δουν δύναμη να μπορέσουν, γιατί η εποχή που ζούμε σήμερα, δεν ξέρω αν όλοι το έχετε αντιληφθεί ή το βλέπετε, πάει ακόμα στο χειρότερο. Αυτό βλέπω εγώ σαν παπάς, σαν πατέρας, σαν παππούς, και το φοβάμαι για τα παιδιά με την απόγευμα. Γι' αυτό πρέπει κάτι να κάνουμε. Κάτι να κάνουμε, να ανταλλάξουμε αυτή την κατάσταση. Και να την αλλάξουμε όταν είμαστε ενωμένοι όλοι μαζί. Είμαστε στην Εκκλησία, στα κατηχιά μας, εκεί. Με την πίστη μας στον Θεό και με την προσευχή μας. Μπορεί να αλλάξουμε αυτό που έχετε μπροστά μας. Σας εύχομαι από την βάθη της ψυχής μου, καλή πρωτοχρονιά να έχουμε, υγεία στις οικογένειές σας και πρόοδο στα παιδάκια. Σε όλα τα παιδιά πρόοδο. Έλα, Κανούλα μου.
η διευθύντρια του Δευτέρου ξέρετε, αυτό το διαμάτι. Καλησπέρα σε όλους. Θέλω να πω πολλά συγχαρητήρια για τη γιορτή σας. Πολλά συγχαρητήρια στα παιδιά, στον παππούλη για ό,τι έχει οργανώσει εδώ. Μακάρι να βλέπα περισσότερα παιδάκια από το δεύτερο. Θέλει πολύ αγώνα. Ό,τι και να λέω, εντάξει, δεν είναι πολύ εύκολο να αυξηθεί ο κόσμος. Όμως βλέπω ότι έχετε μια πολύ ωραία κίνηση εδώ που τη θαύμασα. Είναι η πρώτη φορά που βρέθηκα στη γιορτή σας. Και αυτό που είδα στα μάτια όλων των παιδιών, μικρών και μεγάλων και όσων εδώ των συνεργατών, είναι μια φλόγα. Μια φλόγα η οποία σίγουρα φαίνεται στα μάτια, αλλά ξεπηδάει την καρδιά. Και θέλω να πω ότι να ευχηθώ να κρατήσουν αυτή τη φλόγα και επειδή αυτή η φλόγα αναζωπυρώνεται σε αυτό το χώρο, σε αυτή τη φωλιά, να μην σταματήσουν να έρχονται. Μπράβο σας. Καλή δύναμη και καλή συνέχεια. Να είστε καλά. Καλή χρονιά λοιπόν. Έλα δάσκαλε. Ευχαριστώ δάσκαλε. Να μιλήσει για τους γονείς όλους. Να εκπροσωπήσει τους γονείς ο αγαπητός μας εδώ ο Σπύρος. Έλα Σπύρο. Καλή χρονιά. Πάρε. Ακόμα κλαίω. Κάθε χρόνο είναι τόσο διαφορετικά, αλλά πάντα είναι τέλεια. Πώς γίνεται αυτό, δεν μπορώ να καταλάβω. Πράγμα, παιδιά, συγχαρητήρια. Λέγεται ρηματική πενταρέλια. Είδα να το πω στο διάλειμμα μέχρι να ξεκινήσει το επόμενο, αλλά ήσασταν καταπληκτικά. Συγχαρητήρια. Σ' άρεσε. Λοιπόν, καλή χρονιά να έχουμε. Σε λίγες μέρες ξεκινάει. Εύχομαι να έχετε δύναμη, παιδιά. Ό,τι είπατε να το υλοποιήσει το 25 και κάθε χρόνο και την προσευχή και ό,τι μας δείξατε έτσι μαζί με τον Χριστό, την Παναγία, να συνεχίσετε και θα δείτε κάθε μέρα θα είναι μια τέλεια μέρα. Έτσι. Καλή χρονιά. Ακόμα για να μην εφαρμόσουμε τα πολλά λόγια για φτώχεια, τελειώνουμε, βάλτε μουσική και τελειώσαμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ, αγάπη μου. Περιμένετε. Να ευχαριστήσω, γιατί ξέχασα από τη συγκίνηση. Να ευχαριστήσω τον Διονύση που έγραψε το έργο. Να ευχαριστήσω την Δευταρία που έκανε τα σκίτσα αυτά όλα εκεί. Να ευχαριστήσω την Μαρία που είχα πειρατεία για να τραγουδήσει. Να ευχαριστήσω τον Υπολίτη τον Κώστα, τον Γάνη που ήταν στην ίσθηση. Να ευχαριστήσω τη Μάρθα, να ευχαριστήσω τις κατοικήτριες που τρέξανε κλπ. Και να ευχαριστήσω ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλους τους γονείς που εμπιστεύονται στα παιδιά σας στην εκκλησία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ όλους. Και εύχομαι το νέο έτος, το 2025, να έχει 2025 ωραίες ευχές για όλους σας. Να σας χαρίζει ό,τι επιθυμεί και προωθεί η καρδούλα σας. Από αυτά τα παιδιά, εδώ που είναι εδώ, όλους, μικρούς και μεγάλους, φοιτητές, μαθητές, σπουδαστές κλπ. Για να δώσουμε την καλύτερη μαρτυρία, γιατί η Ελλάδα ποτέ δεν πεθαίνει όταν έχει ηρωνιοσύνη. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστήστε τα παιδιά. Πάτε τα παιδιά. Ελάτε.